Πόσο πλούσια γκάμα χρωμάτων και σας έχω διαλέξει μαύρο πιάτο για να κάνει κοντράστ, παρακαλώ πολύ. Έτσι θα σας έχω, στα καλύτερα. Και δοκιμάζω. Με λέξεις δεν περιγράφεται, μόνο επιφωνήματα. Τύπο τι νόστιμο που είναι. Καταπληκτικό ρεκτικό. Καταπληκτικό. Ρολό σπανάκι με μαλακό τυρί και καπνιστό σολομό. Καλησπέρα σας φίλοι μου, καλησπέρα σας. Έχουμε τη Λίζα εδώ, η οποία με το που βλέπει τη κάμερα κάνει χρούτς για να την πάρω αγκαλιά και να την παρουσιάσω. Παρακαλώ, είστε η Λίζα. Και είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τη Λίζα, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Θα την αφήσω τώρα, θα γριλίζει λίγο, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, έχετε συνηθίσει. Ναι, σταμάτα, καλό κορίτσι. Σας καλωσορίζω λοιπόν, καλώς ήρθατε πάλι, καινούριοι φίλοι, γραφτήκανε αρκετοί αυτό το διάστημα. Μετά το βίντεο με κοτόπουλο και πιλάφι, το αγκαλιάσατε πάρα πολύ τη συνταγή, άρεσε πάρα πολύ και πηγαίνει, προωθείται πολύ καλά και από το YouTube. Νομίζω δικαίως, διότι αυτή η συνταγή είναι πραγματικά μια καλή συνταγή και αρκετά ευπαρουσίαστη για το γιορτινό μας τραπέζι. Λοιπόν, και τι θα κάνουμε σήμερα. Σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα έδεσμα, το οποίο είναι ακόμα πιο ευπαρουσίαστο στο τραπέζι, διότι έχει ακριβώς τα χρώματα των Χριστουγέννων. Απλά, αντί για έντονο κόκκινο, θα έχει έντονο πορτοκαλί και πράσινο. Λοιπόν, και τι είναι αυτό. Είναι ένα ρολό με σπανάκι και καπνιστό σολομό. Ελάχιστα υλικά, απλά θέλει λίγη προσοχή στην διαδικασία της Παρασκευής. Αυτά. Και να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Για τη σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 150 γραμμάρια σπανάκι ή κατεψυγμένο ή φρέσκο, 50 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 300 γραμμάρια κρέμα τυρί τύπου Φιλαδέλφια, μπορείτε να πάρετε όποια θέλετε μάρκα, 200 γραμμάρια φιλέτο και κομματάκια άμα βρείτε σολομό καπνιστό, 3 αυγά, χυμό από μισό λεμόνι και προαιρετικά άνηθος, 2-3 κλονάρια και λίγο αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας σημερινά. Λοιπόν, και όλα αυτά τα υλικά που σας έχω πει, αυτές οι αναλογίες, είναι για ένα ταψάκι μικρό, το οποίο είναι 32 επί 22. Ένα μικρό. Δεν του βάζουμε τίποτα, εννοώ τα λάδια, και βάζουμε μόνο το χαρτί που θα χρησιμοποιήσουμε. Θα τα φτιάξω μετά. Μπορούμε να κάνουμε έτσι, αλλά εγώ θέλω να έχει τυχώματα, έτσι. Λοιπόν, και είναι έτοιμο το ταψί μας, το βάζουμε στην άκρη και ξεκινάμε έχοντας μπροστά μας ένα δοχείο για blender χειρός και άλλο ένα δοχείο επίσης για να κάνουμε τη μαρέγκα μας. Και ξεκινάμε χωρίζοντας τους κρόκους από ασπράδι. Βάζουμε τα ασπράδια στο δοχείο κατευθείαν.
Λοιπόν, και αφού έχουμε χωρίσει τους κρόκους μας, παίρνουμε το σπανάκι. Αν το σπανάκι σας είναι κατεψυγμένο, για να έχουμε 150 γραμμάρια σπανάκι πρέπει να ξεπαγώσετε παγωμένο 250 για να σας μείνει 150, γιατί το υπόλοιπο είναι υγρό. Λοιπόν, βάζουμε το σπανάκι μας μέσα σε δοχείο και προαιρετικά είναι ο άνηθος. Μπορείτε να βάλετε, εμένα μου αρέσει συνδυασμός άνηθου με σπανάκι που ταιριάζει πάρα πολύ, το ξέρετε, γιατί βάζουμε όταν φτιάχνουμε σπανακόριζο μαζί με σπανάκι μπαίνει και άνηθο, έτσι. Δεν βάζω τα κλονάρια τα χοντρά, βάζω, βλέπετε ότι το μαδάω και βάζω τα τρυφερά μέρη. Και αν δεν σας αρέσει, πάλι σας λέω, μπορείτε να παραβλέψετε. Πάντα στις αναγραφές μου, στις συνταγές κάτω από το βίντεο, σημειώνω ότι κάποια πράγματα είναι προαιρετικά, έτσι. Μπορεί να κάνουν ένα πιάτο πάρα πολύ ωραίο, ωστόσο κάποιος να έχει δυσανεξία, να μην του αρέσει η γεύση και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αφού έχουμε βάλει σπανάκι, έχουμε βάλει και άνηθο, βάζουμε και 3 κροκάδια αυγών. Και βάζουμε λίγο αλάτι μέσα στο δοχείο, όχι πολύ, διότι έχουμε και τυρί στη συνέχεια, το μαλακό τυρί, τυρί κρέμα και το σολομό φυσικά που είναι αλμυρός. Λοιπόν, και τι κάνω τώρα. Παίρνω το blender χειρός και χτυπάω Λοιπόν, βλέπετε πως το έχω χτυπήσει και τελειώσαμε με αυτό και συνεχίζουμε. Λοιπόν, και για να χτυπήσουμε, πριν χτυπήσουμε την μαρέγκα, τα ασπράδια, όχι τη μαρέγκα, τα ασπράδια, πρέπει να βάλουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς χωρίς αέρα. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να χτυπήσουμε τα ασπράδια μας. Λοιπόν, και για να παίρνει η μαρέγκα αέρα, λοιπόν, θα κρατάτε λίγο το ποτήρι, λίγο πλάι και θα χτυπήσουμε. Την έχουμε χτυπήσει για να δούμε πως είναι μια χαρά. Λίγο ακόμα. Μια χαρά είναι η μαρέγκα μας, βλέπετε, έχει χτυπηθεί. Και βάζουμε στην άκρη και συνεχίζουμε. Παίρνουμε ένα μπολ ανάμιξης, βάζουμε το σπανάκι μας, και μέσα στο σπανάκι μας βάζουμε 50 γραμμάρια
αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ανακατεύουμε πολύ καλά όλο για να ομογενοποιηθούν αυτά τα υλικά. Και αφού τα έχουμε ανακατέψει καλά, αρχίζουμε και βάζουμε σπάτουλα, δηλαδή κουτάλι, τη μαρέγκα μέσα στο μείγμα αυτό. Και προσεκτικά το ανακατεύουμε με κυκλικές κινήσεις. Μόλις ανακατέψουμε τη μία δόση, προσθέτουμε και την επόμενη. Αυτό είναι παντεσπάνι. Είναι μείγμα για τη βάση για το ρολό μας. Το παντεσπάνι λοιπόν, παντεσπάνι από σπανάκι. Και γίνεται πάρα πολύ αφρός γίνεται, βλέπετε πόσο τρυφερό είναι, νομίζω φαίνεται και στην κάμερα αυτό πολύ καλά. Βάζουμε όλο το τελευταίο. Από κάτω προς τα πάνω. Και έχουμε ανακατέψει λοιπόν, έχουμε φτιάξει το μείγμα για το παντεσπάνι μας. Και είναι έτοιμο να μπει στο ταψάκι. Λοιπόν, και αδειάζουμε όλο το μείγμα μας. Είπαμε, ο φούρνος μας προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς χωρίς αέρα. Απλώνουμε λοιπόν το μείγμα μας ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Να μην έχει κενά, να προσέχετε, σχολαστικά να το κάνετε. Και θα το ψήσουμε 10 λεπτά μόνο. Να καλύπτετε, μη τυχόν δημιουργηθούν τα κενά. Βλέπετε ότι αυτά τα υλικά που σας έδωσα, το μείγμα είναι ακριβώς για αυτό το σκεύος. Γιατί αν θα το βάλετε στο μικρότερο σκεύος, θα δυσκολευτείτε να το ρολάρετε. Αν θα το βάλετε στο μεγαλύτερο σκεύος, δεν θα είναι αρκετό και δεν θα απλωθεί σωστά. Και το βάζουμε στο φούρνο, προθερμασμένο στους 180 βαθμούς, χωρίς τον αέρα, και θα σας πω τώρα για τον αέρα, γιατί μου κάνουν πολλές ερωτήσεις κυρίες. Λοιπόν,
και το αφήνουμε 10 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Βάζω 10 λεπτά. Και περιμένουμε. Και αυτό που ήθελα να σας πω είναι για τις ερωτήσεις πολλές που μου κάνουν. Έλα. Θέλει να ανέβει. Ναι, αλλά μη φωνάζεις, αφού θέλεις να ανέβεις, μη φωνάζεις. Λοιπόν, όπα. Έλα Λίζα. Και οι ερωτήσεις αυτές είναι γιατί δεν ψήνω με αέρα. Γιατί με αέρα ψήνονται ελάχιστα φαγητά. Ο αέρας είναι φτιαγμένος στο φούρνο για το γκραντινάρισμα. Όταν θέλουμε, όταν το φαγητό μας είναι ήδη έτοιμο, όπως είναι παστίτσιο, όπως είναι μουσακάς, όπως είναι σουφλέ, μακαρόνια και όλα αυτά που φτιάχνουμε, ήδη τα έχουμε προετοιμάσει στην εστία και το βάζουμε για λίγο, είτε με μπεσαμέλ, είτε για να ροδοκινήσει το τυρί από πάνω. Μόνο σε αυτή την περίπτωση βάζουμε τον αέρα, γιατί για να πάρει χρώμα, διότι το φαγητό πλέον είναι έτοιμο. Το μόνο είναι το τελευταίο, δηλαδή είναι, θα έλεγα, λίγο και το αισθητικό μέρος, έτσι, για να είναι πιο ομοιόμορφα από πάνω, ωραία κρούστα κτλ. Αυτό πρέπει να προσέχετε. Λοιπόν, λίγα. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε με μικρότερη θερμοκρασία, με λιγότερους βαθμούς από ό,τι αναγράφει μία συνταγή, αν βάζουμε 2 λαμαρίνες μέσα στο φούρνο, δηλαδή η μία πιο κάτω, η άλλη πιο πάνω, για να κυκλοφορεί ο αέρας μεταξύ τους και να ψήνετε με αέρα. Μόνο σε αυτή την περίπτωση. Μην ψήνετε τα φαγητά όλα στον αέρα, διότι δεν θα έχετε το ίδιο αποτέλεσμα. Αυτό ήθελα να σας πω. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν θέλετε να κερδίσετε το χρόνο, δεν σας νοιάζει το τελικό αποτέλεσμα τόσο πολύ όσο έναν άνθρωπο που του αρέσει να τρώει, τότε it's up to you, όπως λένε οι φίλοι μας. Αυτό ήθελα να σας πω. Λοιπόν, έχουν περάσει 10 λεπτά, βγάζουμε. Λοιπόν, βλέπετε πως είναι, σας το δείχνω, δεν χρειάζεται παραπάνω από 10 λεπτά, διότι έχει 50 γραμμάρια μόνο αλεύρι και ουσιαστικά η βάση του είναι τα αυγά. Τα αυγά ψήνονται πάρα πολύ γρήγορα στο φούρνο, ειδικά στους 180 βαθμούς. Οπότε, το βγάζω από το ταψάκι και βλέπετε πως είναι. Έχει δώσει σχήμα, θα κρυώσει τώρα λιγάκι. Θα αφήσουμε να κρυώσει και εμείς συνεχίζουμε. Μέχρι που θα κρυώσει το παντεσπάνι μας, λοιπόν, θα ετοιμάσουμε το τυρί μας. Βάζουμε σε μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης. Στίβουμε μισό λεμόνι μέσα. Πολύ ζουμερό. Πολύ ωραίο. Και το ανακατεύουμε. Να το αραιώσουμε λιγάκι, να μπορέσουμε να το απλώσουμε πάνω στο παντεσπάνι μας. Για να γίνει λιγάκι πιο ρευστό. Ένα tips που σας δίνω, υπάρχουν αρκετά οικονομικά τυριά μαλακά από το γνωστό τυρί που ξέρουμε, τη Φιλαδελφία, έτσι. Με τα ίδια λιπαρά, με ίδια ακριβώς γεύση κτλ. Και δίπλα εκεί που είναι σκέτα υπάρχουν και τυριά που έχουν και βότανα μέσα. Πάρτε το μισό με βότανα και το άλλο μισό σκέτο. Και θα έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Λοιπόν, βλέπετε τι κάναμε. Είναι έτοιμο και πάμε σιγά σιγά να ολοκληρώσουμε το ρολό μας. Και όπως είναι το παντεσπάνι μας, το κάνουμε τούμπα, παπ. Βλέπετε τι έκανα. Και σιγά σιγά βγάζουμε το χαρτί, το αντικολλητικό,
Δεν πειράζει, θα έχω μικρά τέτοια ατυχήματα, δεν είναι πολύ σημαντικό αυτό. Υπάρχει περίπτωση λίγο να κολλήσει, εντάξει, δεν είναι κρίσιμο αυτό. Μικρή ζημιά, έτσι. Απλά άργησα λίγο να το ξεκολλήσω, έπρεπε να το κάνω σχετικά πιο γρήγορα, αλλά δεν πειράζει. Παρεπιπτόντως, τώρα που κάνουμε ρολό, λοιπόν, υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία συνταγή γλυκού ρολού με μαρμελάδα στο κανάλι, θα το βρείτε, Melody of Taste, ρολό με μαρμελάδα. Να το δείτε, πάρα πολύ ωραίο, πολύ παρουσιάσιμο για το τραπέζι γιορτινό και πολύ εύκολο. Λοιπόν, ok. Λοιπόν, και βάζουμε το τυρί μας. Και αυτό που ήθελα επίσης να πω, να προσέχετε, διότι σε όλες αυτές τις συσκευασίες που είναι, στα προϊόντα μάλλον, που είναι συσκευασμένα, όπως είναι τα γιαούρτια, όπως είναι τυριά, απ' έξω γράφει 200 γραμμάρια π.χ. 200-250, ποτέ δεν είναι 200, να το ξέρετε αυτό. Δεν είναι 200, 180, δεν ξέρω πώς το υπολογίζουν, ακόμα δεν το ξέρω. Λοιπόν, και τι κάνω, κρατάω και το απλώνω πάνω στο παντεσπάνι μας. Προσεκτικά και ξέρετε, μη βιάζεστε γιατί κολλάει, επειδή είναι τυρί. Λίγο θα δώσετε χρόνο σε αυτή την φάση. Λοιπόν, βλέπετε ότι μας πήρε όλο το τυρί, 300 γραμμάρια. Το απλώσαμε σχεδόν όλο. Προσπαθήστε να το κάνετε ομοιόμορφα, δηλαδή να έχει το ίδιο πάχος σε όλη την επιφάνεια. Αυτές τις άκρες μπορείτε να τις αφήσετε ένα δάχτυλο εδώ και ένα δάχτυλο εδώ για να μην σας δυσκολέψει να μην βγαίνει το τυρί. Λοιπόν, και εδώ στις άκρες μπορείτε να πάτε μέχρι άκρη. Άκρη. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ λείπει λιγάκι. Το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο. Και ήρθε η ώρα να βάλουμε το σολομό μας. Η γάντια πρέπει να φορέσει κανείς, γιατί δεν είναι ότι ευχάριστο, είναι πάρα πολύ ευχάριστο είναι να το τρως, αλλά μυρίζει. Τι να κάνουμε. Γι' αυτό και το έβαλα σε ένα χάρτινο, για να μην βάζω στο πλυντήριο μαζί με τα άλλα πιάτα. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω ότι μερικά κομμάτια που έχω εγώ είναι μεγάλα φιλέτα, έτσι. Επειδή θα χρησιμοποιήσω και μικρά κομματάκια, θα βάλουμε πρώτο αυτά που είναι μεγάλα για να καλύψουμε τη μεγαλύτερη επιφάνεια. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Και μικρά κομματάκια, τα οποία θα βάλω εδώ, δηλαδή συμπληρωματικά. Εδώ, εδώ και καλύπτουμε όλα αυτά τα κενά. Τώρα, αν έχετε συνήθως, αυτά είναι τα μεγάλα φιλέτα
του σολομού είναι τέτοιου μεγέθους, δηλαδή παραπάνω δεν θα βρείτε, μικρότερα ναι, μεγαλύτερα όχι. Οπότε καλό είναι να έχουμε και μικρά κομματάκια έτσι για να τα καλύψουμε. Ή να πάρουμε περισσότερο αυτό που είναι σε μεγάλα κομμάτια, που συνήθως είναι γύρω στα 100 γραμμάρια συσκευασία. Τώρα αν θα ήμασταν στη Σουηδία θα το πηγαίναμε και θα τα βρίσκαμε σε οποιαδήποτε μορφή υπάρχει σολομός, που είναι εθνικό τους ψάρι. Λοιπόν, έχουμε καλύψει και τώρα πάμε να το κάνουμε ρολό. Λοιπόν, και τώρα παίρνω ένα κομμάτι, βλέπετε που πήγα, δηλαδή το πήγα λιγάκι πιο στην άκρη προς εμένα, σε μικρότερη επιφάνεια του χαρτιού, και πάω να το γυρίσω. Γυρνώντας έτσι, τραβάμε το χαρτάκι και φτιάξαμε ένα ρολό. Το φιξάρουμε λίγο έτσι με τα χέρια. Το φιξάρουμε λίγο με τα χέρια. Λοιπόν, παίρνουμε την μεμβράνη. Απλώνουμε πάνω στο ξύλο μας. Με αυτόν τον τρόπο. Κόβω. Και μεταφέρω το ρολό πάνω στη μεμβράνη και σκεπάζω. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο φιξάρω, ρολάρω. Υπάρχει περίπτωση έτσι λιγάκι να σπάσει, δεν πειράζει, δεν είναι κάτι τρομερό. Αφού έχουμε ολοκληρώσει, το έχουμε βάλει στη μεμβράνη, μεταφέρω σε ένα ξύλο, σε μια πιατέλα αν θέλετε, και βάζουμε για 1 ώρα στο ψυγείο για να κρυώσει. Και μετά θα το δείξουμε. Αν το θέλουμε πολύ γρήγορα, μπορούμε να βάλουμε για 20 λεπτά στην κατάψυξη, αλλά δεν το συνιστώ. Καλό είναι σιγά σιγά να οριμάζει, οτιδήποτε να οριμάζει, έτσι, να μην το παραβιάζουμε. Οκ. Και μπαίνει στο ψυγείο. Ήθελα να πω στο φούρνο, μην το βάλετε στο φούρνο έτσι όπως είναι. Λοιπόν, ωραία. Βγάλαμε λοιπόν το ρολό μας και η Λίζα έχει λυσάξει από τις μυρωδιές και αρχίζουμε και κόβουμε κομματάκια. Λοιπόν, τα οποία κομμάτια είναι έτσι. Λοιπόν, για να το κόψετε καλά και ίσιο για το τραπέζι σας, θα σκουπίζετε το μαχαίρι. Και όχι πάρα πολύ λεπτά κομμάτια. Θέλω να σας δείξω από κοντά πώς είναι. Βάζουμε με αυτό το τρόπο. Σκουπίζουμε. Εσείς θα το αφήσετε, άμα το φτιάξετε, όλη τη νύχτα στο ψυγείο για να σταθεροποιηθεί ακόμα καλύτερα.
είναι αυτό που φτιάξαμε σήμερα. Λοιπόν, ρολό με σπανάκι, με τυρί και σολομό. Και τώρα, κοιτάξτε πόσο ευπαρουσίαστο είναι, πόσο πλούσια γκάμα χρωμάτων και εννοείται και η γεύση. Τώρα θα τη δοκιμάσουμε. Λοιπόν, παίρνω ένα κομματάκι και το βάζω στο πιάτο και σας έχω διαλέξει μαύρο πιάτο για να κάνει κοντράστ, παρακαλώ πολύ. Έτσι θα σας έχω, στα καλύτερα. Λοιπόν, κόβω. Βλέπετε πόσο εύκολα κόβεται. Και δοκιμάζω. Με λέξεις δεν περιγράφεται, μόνο επιφωνήματα. Τύπου τι νόστιμο που είναι. Καταπληκτικό ρεκτικό. Καταπληκτικό. Φτιάξτε το. Λίγο μπελαλίδικο είναι, αλλά όχι και τόσο πολύ. Η αλήθεια είναι. Ρολό σπανάκι με μαλακό τυρί και καπνιστό σολομό. Για χριστουγεννιάτικο τραπέζι, πρωτοχρονιάτικο, ό,τι πρέπει. Αν θα δουν αυτό στο τραπέζι οι καλεσμένοι σας, θα λένε respect. Λοιπόν, εμένα κόλλα 5 αλμπίνα, μπράβο, μπράβο, μπράβο στον οπερατέρ, μπράβο στη Λίζα, η οποία η ουρά πηγαίνει έτσι και εκεί που έχω 25 βαθμούς ας πούμε στο σπίτι γίνεται αμέσως 23, είναι το φυσικό ανεμστηράκι. Λοιπόν, εδώ τελειώνουμε το βίντεο. Μαρία, συγγνώμη, εσύ δεν φώναζες τώρα να μου πεις ότι θέλεις αγκαλιά? Ναι, και γιατί φωνάζεις? Λοιπόν, γυναίκα. Λοιπόν, τελειώνουμε εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν πάλι μαζί μας. Έλα, κατέβα τώρα, μην γριλίζεις. Ναι, σταμάτα. Λοιπόν, από μένα και τον οπερατέρ Παύλα σκηνοθέτη, γεια σας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Μουρλίζα, Πελοπίδα το κοτέτσι του και εμάς, τον οπερατέρ και εμένα. Γεια σας.